Yeah. Πάνω απ' όλα οικογένεια. Κάμια ανέχεια, τέλος δίχως συνέχεια. Για πάντα bonk, οι υπόλοιποι MCs λένε τα ίδια. Πατώ σε ένα πλανήτη παλαβών. Αυτή είναι η Ελλάδα, γυρίζει το μυαλό μου κάτι βράδια. Γυρίζω το τσιγάρο μες στα δάχτυλά μου πάντα. Άναψα το νου και γράφω φλόγα. Γράφω δυο κουπλές σε μια ώρα. Την οδή στα πάρκα. Έφηβος χωρίς καθόλου φράγκα. Ναι, το ραπ μου κόβει γύρες στα μπουρδέλα, κάνει τσάρκα. Ψάχνω την καλύτερη πουτάνα. Δεν σου είπα για τα χρήματα, κερνάω δυο τσιγάρα. Θυμάμαι ακόμα πως να μπω στο σπίτι σου. Έχω κλειδιά, λείπεις μετά τις 9. Δεν θα περάσεις ό,τι πέρασα, δεν πας απ' τα στενά. Τα στενά, κι είναι κάτι που τε καν σε αφορά. Όταν ήμουν μικρός με λέγανε πολύ λογά. Τώρα δεν ακούνε τη φωνή μου καν. Και νιώθουν τη λεπίδα κατευθείαν. Η πρώτη κομμενά μου με θυμάται με τα βίας. Γυρίζω στο βυθό σαν καρχαρίας. Πως αποφεύγω την ομάδα Δίας είναι θαύμα. Όσοι με κοζάρουνε πολύ χάνουνε μάτια. Όσοι καταλάβανε φωνάζουν πόν για πάντα. Όσοι καταλάβανε φωνάζουν πόν για πάντα. Ναι, δεν με χειρίζεσαι σωστά. Θυμάσαι πως ακόμα μου χρωστάς. Με το φτερά ανοιγμένα μας στη θέα. Το πλανήτη από ψηλά δεν νιώθω ωραία. Θέλω να πέσω και να καταστρέψω τα flows μου κορυφαία. Να πίνω στην υγειά σου, ναι. Μέχρι τα flows μου να πιεις και να σου σκάσουνε. Άλλαξε με, θα γυρίσω πίσω. Δεν θα άλλαζα το στίχο μου ποτέ για να σε πείσω. Οι 10 Bonga City, οι 10 πρώτη στίχοι είναι οι 10 έντολες. Πολέμου συνθήκη ψάχνομαι για συμπλοκές. Το βλέπω τη θήκη, σίγω σαν γραφώ κουπλέ. Επικίνδυνες αποστολές, εγώ στάς.